Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η γέννησή σου, Χριστέ ο Θεός ημών, ανέτειλε το κόσμο, το φως το της γνώσεως. Εν αυτή γαρή της άστρης λατρεύοντες, υπό αστέρος εδιδάσκοντο, σε προσκύνη των ηλίων της δικαιοσύνης και σε γινώσκην εξ ύψους ανατολήν. Κύριε, δόξα Συ. Ο Θεός των πατέρων ημών, ο οποίον αημεθυμών κατά την συνεπίκειαν, μη αποστήσεις το έλεος σου αφήμων, αλλά τες αυτόν οικεσίες εν ειρήνη κυβέρνησον την ζωήν ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατεύθυνο, και συγχώρησιν των πτεσμάτων ημών αίτησε, εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίος αθάνατος ελέησον ημάς. Δύναμις. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Έλεος και αλήθεια συνήντησαν, δικαιοσύνη και ειρήνη κατεφύλησαν. Πρόσκομεν. Ευδόκησας, Κύριε, την γην σου. Σοφία. Προστήτων επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσκομεν. Τέκνον τίτε πιστός ο λόγος, και περί τούτων βούλομαι σε διαβεβαιούστε, ή να φροντίζωσι καλών έργων προείσταστε, υπεπίστευκότες στο Θεό. Ταύτα εστί τα καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης, μωράς δε ζητήσεις και γενεαλογίας, και έρης και μάχας νομικάς περίστασο, εισήγαραν ωφελείς και μάταιοι. Ερετικών άνθρωπων, μετά μίαν και δευτέραν μου θεσίαν παρετού, ειδώς ότι εξέστραπτε ότι ούτως και αμαρτάνει, ον αυτοκατάκριτος. Μανθανέτωσαν δε οι μέτεροι, καλών έργων προείσταστε, εις τας αναγκαίας χρειάς. Ινα μείος, ινα καρπή. Ειρήνη μείντε και ημί. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια.
σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος στις εαυτού μαθητές, ημίσεστε το άλας της γης, εάν δε το άλας μορανθεί, εν τίνι αλιστήσετε. Ιησού δεν ισχύει έτη, μη βληθήν έξω και καταπατήστε υπό των ανθρώπων. Ημίσεστε το φως του κόσμου, ου δύναται πόλης κρυβήνε πάνω όρους κειμένη, ουδέ και ουσιλίχνων και τη θέασιν αυτών υπό των μόδιων, αλλά επί την λιχνίαν και λάμπει πάση της εντικία. Ούτω λαμψάτο το φως ημών έμπροσθε των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα και δοξάσωση τον Πατέρα ημών των εν της ουρανής. Μη νομίσετε ότι ήλθον καταλύσε τον νόμον ή τους προφήτας, ουκ ήλθον καταλύσε, αλλά πληρώσε. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιερονύμου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του φιλοχρίστου ημών στρατού του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του καταπευθύνε ημίν πλουσίαν την Θείαν χάριν της έργης ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του γενέστε ημίν των Θεών ημών συνεργών και αντιλήπτορα, ενής κατά των θείων αυτού φωτισμών πράττομεν αγαθής του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του ριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη, της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, Συ, Κύριε, ότι πρέπει σοι πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Κύριε ο Θεός ημών, ο το πικρόν είδωρ που Μωυσέως το λαό, εις γλυκύτητα μεταποιήσας και τα βλευρά είδατε επί Ελισαίου άλλα τη θεραπεύσας και τα Ιορδάνια ρήθρα γιάσας τη αχράντος επιφανία, αυτός και νυν δέσποτα αγίασον το είδωρ τούτο, τη ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Σου Πνεύματος, του γενέστε αυτό πάση της αριωμένης και μεταλαμβάνουσιν εξ αυτού, ευλογίας πηγήν ιατρίων παθών αγιασμονίκων, πάσης επιβολής ορατήστε και οράτου αλεξιτήριον, ελθέτω το πνεύμα Σου το Άγιον εφημάς και κατασκήνωσον εν το είδατη τούτο, και τους πύλους των προσερχαμένων ιασάμενος, εισάγαγε πάντα ημάς εις την ουρανιόν Σου βασιλείαν, ότι σών το κράτος και Σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα
του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Τας κεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομεν. Συ, Κύριε. Κλείνον, Κύριε, το ου σου και επάκουσον ημώνων η Ορδάνη βαπτιστήνε καταδεξάμενος και αγιάσας τα ύδατα και ευλόγησον πάντα ημάς τους δια της κλήσεως του εαυτόν αυχένος, σημαίνοντας το της δουλείας πρόσχημα και καταξίωσον ημάς εμπληστήνε του αγιασμού δια της ύδατος τούτου μεταλήψεώς τε και ραντισμού και γενέστο ημίν, Κύριε, εις υγείαν ψυχήστε και σώματος. Σίγαρη ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών και εσύ την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμπομεν συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Των σών δωρεών αξίους ημάς πίσων, Θεοτό και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα η άματα της εμπίστη λαμβάνουσι, την ευλογίαν σου άχραντε. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Ιησού Χριστέ, το αληθινόν φως, ο υπόν όπου εσύ δύο ή τρεις συνηγμένοι στο ημών όνομα, εκεί ημί καγώ εν μέσω αυτών. Ο πανσόφους τους αλληλείς αναδείξας και δια της επιφυτίσεως του Αγίου Πνεύματος, θεολόγους και διδασκάλους του Ευαγγελίου σου καταστήσας. Αυτός Πανάγαθε Κύριε, πρόσδεξε τας ευχαριστηρίους ταύτας δεήσεις, άσπρος αγωμέν σε ενδιευσίμω ταύτη ώρα και κατάπεμψον την χάριν σου την επουράνιον επί το παρόν συνέδριον και ευλόγησον πάντα σου συγκροτούντας αυτό. Έλναψον τις καρδίες των εντάφτασης σκεπτομένων το φως σου το αΐδιον, ότι σον θέλημα εστι το συνέρχεστε ομοθυμαδόν επί το αυτό. Σίγαρ υγείας των συνεταιρισμών και την κοινωνία των μαθητών σου, εμφυσίσας αυτής πνεύμα συνεργασίας και αδελφότητος, ούτω γάρ τα βάρη αλλήλων βαστάζοντες, αναπληρούμεν των νόμων σου, και τη αγάπη αλλήλεις δουλεύοντες, το αυτό φρονούμεν και το αγαθόν πράττομεν. Δώσ' αυτής πνεύμα σοφίας, πνεύμα συνέσεως, διάνοιξον τους οφθαλμούς αυτών, του συνιέν το Άγιον θέλημά σου, και πλήρωσον εντάχει πάντα τα αιτήματα αυτών, ή να ενενεί στόματι και μια καρδία δοξάζομεν και ανυμνόμεν το ευλογητόν όνομά σου εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός, ελπίσομεν δόξα σοι. Ο εν σπηλαίου γεννηθείς και εν εφάτια ανακληθείς δια την ημών σωτηρίαν,
Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατέρων Ιακήμ και Άνης, του Εναγίης Πατρός ημών Βασιλείου, Αρχιεπισκόπου Καισαρίας Καπαδοκίας Ουρανοφάντορος του Μεγάλου, της Αγίας Ενδόξους Ιωμάρτυρος Ανησίας της εν Θεσσαλονίκη και του Αγίου Ενδόξους Ιωμάρτυρος Νέου Γεδεών του Καρακαλινού, του εν Τυρνάβου αθλήσαντος όν και την μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.